Η πρώτη ερώτηση είναι: γιατί στα dating apps πιστεύετε ότι έχουμε 75% άνδρες και 25% γυναίκες, σύμφωνα με επίσημες έρευνες? Για το Tinder μιλάμε. Πολύ ωραία ερώτηση και πράγματι είναι αληθές ότι οι άντρες είναι σε πολύ μεγαλύτερη πλειοψηφία στα dating apps. Αυτό συμβαίνει για 3 λόγους. Πρώτον, επειδή ο άντρας είναι ο κυνηγός, είναι αυτός που θα κάνει το πρώτο βήμα και θα ψάξει και θα διεκδικήσει μια γυναίκα. Νούμερο 2, οι γυναίκες δυστυχώς, ενώ διανύουμε το 2025, ντρέπονται ακόμα να εμφανιστούν σε τέτοιες πλατφόρμες για κοινωνικούς λόγους, για να μην σχολιαστούν ίσως. Και τρίτον, επειδή καλώς ή κακώς έχουν ακόμα μία αίσθηση φόβου. Γιατί το Tinder, παραδειγματος χάρη, είναι μία εφαρμογή στην οποία δεν μπορείς να διασταυρώσεις με κάποιο τρόπο ότι ο άνθρωπος που μιλάς είναι αυτός που σου παρουσιάζεται. Οπότε ακόμα υπάρχει έτσι ένας κίνδυνος, ο οποίος ελοχεύει και ίσως για αυτό το λόγο να είναι πιο διστακτικές στο να αποκτήσουν accounts σε αυτές τις εφαρμογές. Έχουμε τους άντρες που είναι μόνοι τους και έχουν την ανάγκη να συνευρεθούν με μια γυναίκα και σεξουαλικά και συντροφικά. Οπότε θα σας δώσω ένα αναλογικό παράδειγμα. Είσαι μέλισσα, βγαίνεις έξω από την Κυψέλη και θα πας πού? Στο κλειστό λουλούδι ή στο ανθισμένο? Άρα μια γυναίκα η οποία βρίσκεται μέσα στο Tinder είναι μια γυναίκα η οποία ψάχνει και αυτή να βρει έναν άντρα. Άρα λοιπόν είναι ο καλύτερος χώρος για σένα που είσαι άντρας και ψάχνεις να βρεθείς εκεί πέρα μέσα. Τώρα, η αναλογία αυτή και το γεγονός ότι οι γυναίκες είναι πολύ πιο επιλεκτικές και ταυτόχρονα σε οθούν άνθρωποι που κινούνται στον χώρο της ανδρικής αυτοβελτίωσης, που κινούνται στο κομμάτι του dating, που σου λένε πήγαινε στα dating apps. Αυτό λοιπόν σμπρώχνει τους άντρες μαζικά να πάνε σε αυτές τις πλατφόρμες. Για αυτό που είπες ότι είναι πιο επιλεκτικές οι γυναίκες, πάλι σύμφωνα με έρευνες, κατά μέσο όρο οι γυναίκες κάνουν 5% swipe right και οι άντρες γύρω στο 50 με 60%. Είναι τεράστια διαφορά, έτσι. Μιλάμε για δεκαπλάσια διαφορά. Άρα αποδεικνύεται 100% ότι είναι πολύ πιο επιλεκτικές. Ναι, πολύ πιο επιλεκτικές και σε θέμα εμφάνισης. Γιατί σε ένα dating app δεν βλέπεις ούτε το status του άλλου, ούτε το χαρακτήρα του, ούτε την οικονομική κατάσταση, τίποτα δεν βλέπεις. Σίγουρα. Γιατί πιστεύετε ότι είναι πιο επιλεκτικές οι γυναίκες με τόσο μεγάλη διαφορά, ας πούμε? Και μία παράλληλη ερώτηση. Θεωρείτε ότι είναι λιγότερο απεγνωσμένες σήμερα από τους άντρες? Η ανάγκη για σύνδεση και συντροφικότητα απαντάται και στα 2 φύλλα. Απλά εδώ υπάρχει και μία διαφορά. Τα dating apps έχουν και γενικότερα στο εξωτερικό έχουν και ένα δεύτερο σκοπό, ο οποίος είναι η συνέβρεση. Οπότε βιολογικά ένας άντρας έχει σε πιο συχνή βάση αυτή την ανάγκη. Οπότε καμιά φορά ο στόχος ενός άντρα είναι αποκλειστικά αυτό, το να συνευρεθεί με μία γυναίκα. Τώρα με τι συχνότητα κάνει swipe right και swipe left το κάθε φύλο, θεωρώ ότι έχει να κάνει και με την πραγματικότητα. Δηλαδή, όταν είμαστε έξω στην αληθινή ζωή, πόσες γυναίκες θα προσεγγίσουν έναν άντρα face to face και πόσοι άντρες θα προσεγγίσουν μία γυναίκα. Ναι, βέβαια υπάρχει πολύς φόβος πλέον. Οι άντρες πια δεν φλερτάρουν. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει και εσείς. Φαντάζομαι ότι γι' αυτό είμαστε εδώ, έτσι, να συζητήσουμε και αυτό το φαινόμενο, που είναι αρκετά εκτενές, νομίζω. Να μας πει όμως ο Χρήστος για τα swipe. Ναι, φυσικά. Οι γυναίκες ψάχνουν συγκεκριμένους άντρες. Έχουν κάτι συγκεκριμένο μέσα στο μυαλό τους, οπότε αυτό θέλουν να βρούνε. Στα dating apps έχεις μια εικόνα. Δηλαδή πρέπει μέσα από μια εικόνα, από τις εικόνες μάλλον που θα έχεις στο προφίλ σου, να επιλέξει και να κρίνει αν είσαι κοντά σε αυτό που ψάχνει. Που είναι δύσκολο, θεωρείς? Είναι πολύ δύσκολο. Σίγουρα επηρεάζει η εμφάνιση. Νούμερο 1. Δεύτερον είναι το lifestyle. Δηλαδή, αν είχα κάποιον ο οποίος θα μου έλεγε ότι ξέρεις κάτι, εγώ θέλω να ασχοληθώ με τα dating apps και να βρω τον έρωτα μέσα από εκεί. Και τον εφήμερο και τον μακροχρόνιο. Θα του λέγω ότι πρέπει να φτιάξεις ένα προφίλ στο οποίο να τονίζεται η εμφάνισή σου, να προσέξεις και ενδεχομένως την εμφάνισή σου ακόμα περισσότερο από ό,τι την έχεις προσέξει, και σε δεύτερο βαθμό να τονίσεις το lifestyle. Δηλαδή να έχεις μια φωτογραφία η οποία να σε δείχνει δραστήριο. Ενδεχομένως με ένα ποδήλατο. Ναι. Να είσαι στην παραλία, να φαίνεται το σώμα σου. Να είσαι σε μια κοινωνική εκδήλωση. Να φαίνεται το μαγάζι στο οποίο είσαι όμως. Με κάποιον έμεσο τρόπο. Να φαίνεται ότι είσαι και με κόσμο, και μάλιστα ο κόσμος ότι είναι ανάμεικτος. Δηλαδή και άνδρες και γυναίκες. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Και όλα αυτά εκείνη τη στιγμή η γυναίκα πρέπει μέσα σε κάποια δευτερόλεπτα να κρίνει τι θα κάνει. Αν θα πάει δεξιά ή αν θα πάει αριστερά αυτό το προφίλ. Αντιθέτως, φαντάζομαι ότι η γυναίκα χρειάζεται 2 φωτογραφίες. Για τον άντρα, για να πάει. Σίγουρα ο άντρας είναι πολύ πιο οπτικός από μια γυναίκα. Αν μιλάμε για άντρες οι οποίοι μπαίνουν μέσα στα dating apps για να βρούνε τη σεξουαλική επαφή, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ναι. Η εμφάνιση είναι. Μια φωτογραφία χρειάζεται, δεν χρειάζεται δεύτερη.
Τώρα, για κάποιους οι οποίοι θέλουν να βρουν κάτι άλλο, είναι πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα. Θα σας πω τώρα κάτι που έχω κάνει πράξη. Λόγω του ραδιοφώνου, θέλαμε να δούμε στο Tinder αυτή την ερώτηση. Οπότε, εγώ είχα κάνει το εξής. Έχουμε ανοίξει 2 προφίλ, ένα αντρικό, ένα γυναικείο, ίδια ημερομηνία. Έχουμε βάλει 5 φωτογραφίες και άντρες και γυναίκα. Έτσι. Από τα άτομα που το βάλαμε, είχαμε πάρει την έγκριση εννοείται. Για να προλάβω ατάκες. Πήραμε και στα 2 και βάλαμε gold. Οπότε μπορούσαν να έχουν όλη την πλήρη διαχείριση. οκ. Λοιπόν, Okay. ένα αντρικό προφίλ λοιπόν έπαιρνε περίπου ένα ενδιαφέρον την εβδομάδα. Το γυναικείο προφίλ έπαιρνε κοντά στα 20 με 30 την ημέρα. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι η γυναίκα δεν χρειάζεται να κάτσει να παίξει με το δεξιά-αριστερά, γιατί πολύ απλά μπαίνει και βλέπει πόσοι τις έχουν στείλει και πόσοι τις ενδιαφέρουν. Οπότε αυτό που την ενδιαφέρει. Οπότε επιλέγει απλά από το το κάνει κουβά. match. Ναι. Ένας άντρας απλά κάθεται και είναι σε όλη την ώρα δεξιά-αριστερά, Σωστό. δεξιά-αριστερά, όλη την ώρα. Μιλάμε εμφάνισης παρόμοιας. Ναι. Είχαμε πάρει 2 εμφανίσιμο και ένα παλκάρι και μια κοπέλα. Άρα δηλαδή έχει έναν έτοιμο κουβά από τον οποίο μπορεί ήδη να Ακριβώς. επιλέξει. Οπότε η Επιλέγει γυναίκα έχει πρώτα το- αυτόν και μετά λέει αν θα ψάξω κτλ. Και οι άντρες πάνω στον κουβά. Ναι, εννοείται ακριβώς.